Στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα βρείτε link με περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή. Στο τέλος του βίντεο μπορείτε να εγγραφείτε δωρεάν στο κανάλι και να επισκεφτείτε το foodaholics.gr για να δείτε όλες τις συνταγές. Χτυπάμε τα αυγά. Προσθέτουμε το γάλα και ανακατεύουμε. Ενσωματώνουμε το γιαούρτι. Προσθέτουμε το σιμιγδάλι. Το μπέικιν και ανακατεύουμε καλά. Καλύπτουμε τη φόρμα για κέικ με 2 φύλλα. Βάζουμε ακόμα 2 φύλλα. Ανά 2 φύλλα απλώνουμε μείγμα αυγού. Στη μία πλευρά τοποθετούμε κιμά. Τη συνταγή για τον κιμά θα τη βρείτε στο τέλος του βίντεο. Διπλώνουμε και τυλίγουμε σε ρολό. Το τοποθετούμε στη φόρμα και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία μέχρι να γεμίσει. Βάζουμε μείγμα από το αυγό. Γυρνάμε τις άκρες προς τα μέσα. Σουφρώνουμε και καλύπτουμε με 2 φύλλα. Αλήφουμε με το μείγμα αυγού. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσει. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας στο Facebook. Καλή επιτυχία! Για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέα μας συνταγή, πατήστε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο